καλά να περάσουμε. Καλές διακοπές να έχουμε. Άντε. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Την ησυχία μας έχουμε εδώ πέρα, βασιλιάδες είμαστε. Πω, ερημιά. Κράτος πάλι! Ρε παιδιά, τι ήταν αυτό το χθεσινό? Πω, μου φύγει η ψυχή, Εγώ δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ. Δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ. Κοιμήθηκε κανείς? Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί σας άκουσα και δεν Είμαι ο προάγγελος του θανάτου. Ο τόπος είναι καταραμένος. Ακολουθήστε με γρήγορα. Έλα! Φύγαμε! Μην ανησυχείτε, θα σας βοηθήσω εγώ. Αλλά πρώτα πρέπει να μάθετε την ιστορία. Πώς ξεκινήσανε δηλαδή όλα αυτά. Λοιπόν, όλα αρχίζουν. Flesh. The dead whose haunted souls hunt the living. The living whose... Σε λίγες ώρες θα είστε όλοι νεκροί.